Γάρο. Το πρώτο μου γάρο το είχα πιει στα τρένα μαζί με τον Μπουρνάρα. Αλήθεια. Ναι. Κάνεις παρέα με τον Μπουρνάρα. Έκανα κάποτε παρέα και τώρα ράζουμε, δεν έχω θέμα. Δηλαδή τα είπαμε λίγο έτσι, βρεθήκαμε. Καλό παιδί. Πάντοτε σπάθους έτσι κι αλλιώς. Το πρώτο μου γάρο το πιάμε με τον Μπουρνάρα, από τον Μπάχμαν. Το πρώτο μου γάρο το ήπια από τον Μπάχμαν. Το καταλαβαίνεις αυτό. Το πρώτο μου τσιγάρο το ήπια από έναν άνθρωπο που λέγεται Μπάχμαν. Ωραίος, καλή φάση. Μάλλον θα έχει καλό τσιγάρο. Σε έκλασε. Είχα πάθει σοκ. Ήθελα να περάσω από την τζαμαρία με το κεφάλι μου. Είχα πέσει έτσι στο πάτωμα και κοιτούσα το χαλί και το χαλί έκανε κάτι τέτοια ρε. Αλήθεια λέει. Είχα πάθει ζημιά. Μαλάκα είσαι σίγουρος ότι πιες χόρτο. Ναι, δεν μπορείς να φανταστείς τι είχα πάθει. Ήταν η πρώτη φορά που ήπια και εγώ έλεγα: έχω ξαναπιεί ρε μαλάκα, μην αγχώνεσαι, ξέρω εγώ, μην κάνεις έτσι. Και ήθελα να το παίξω έτσι μάγκα στα παιδιά εκεί πέρα. Κάπνιζες κι όμως. Όχι, ρε, πας καλά, εγώ δεν κάπνιζα. Δεν καπνίσεις ποτέ. Τώρα τσιγάρο άρχισα φέτος λίγο. Το έχω γαμίσει με τα live stream, αλλιώς εγώ δεν κάπνιζω. Μαλάκα μου είχε γη πάλι. Και εδώ γάμισε τα. Ο κολότρυπας ο Μπάχμαν. Γάμισε τα, μπρο, ό,τι να με είχε κάνει, γάμισε τα εκείνη τη μέρα. Κατουρημένο Αλβανό, δεν ήταν κατουρημένος Αλβανός, μπρο. Μπορώ να σου πω ιστορίες ακραίες εκεί πέρα που έχω βιώσει. Ο Βέλ και μου λέει: ο Βέλ, ρε φίλε, τι είναι αυτή η πάντα έξω από το σπίτι σου. Και εγώ η αλήθεια είναι ότι παραξενεύτηκα. Και πάω εκεί πέρα, με κοιτάει, μου λέει: είσαι ο Αεράκης. Λέω: ναι, εσείς ποιος είστε. Λέει: έλα μαζί μας. Λέω: τι. Λέει: αυτό που άκουσες. Λέει: έλα μαζί μας. Λέω: ποιοι είστε. Μου λέει: δεν μπορούμε να σου πούμε. Μπαίνω μέσα στο αυτοκίνητο, σε ένα αυτοκίνητο το οποίο δεν ήταν καν περιπολικό. Εγώ νόμιζα θα με απήγαγαν γιατί δεν έμοιαζε καν με αστυνομία αυτός ο τυπάς. Ήταν κρυφή. Δεν ξέρω τι φάση. Μπαίνω μέσα στο αμάξι και μου λέει. Όχι, δεν μου λέει τίποτα. Βασικά δεν μου μιλούσαν καθόλου. Λέω: περί τίνος πρόκειται, ρε παιδιά, τι έγινε. Δεν μου μιλάνε. Λέω: ναι, λέω, αλλά αυτή τη στιγμή είμαστε μαζί. Με πάτε στο τμήμα και δεν ξέρω και το λόγο. Μπορείτε να με ενημερώσετε για το τι γίνεται. Μου λέει: δεν μπορούμε να μιλήσουμε για αυτό το θέμα άλλο. Όχι, δεν μου λέει τίποτα. Βασικά δεν μου μιλούσαν καθόλου. Με πάνε στο Μέγαρο στη Μενεμένη, στο μεγαλύτερο αστυνομικό κέντρο της Θεσσαλονίκης, και θέλανε να βρουν στοιχεία, να με ρωτήσουν πράγματα για να πω ονόματα και κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω τι είχε γίνει ακριβώς. Με βάζουν μέσα σε ένα δωματιάκι πάρα πολύ μικρό. Είχε ένα παράθυρο, αλλά έβλεπε ένα κτίριο απέναντι, ίσα να παίρνει αέρα. Στον 4ο όροφο ήταν αυτό το δωμάτιο. Πέρασα, δεν θυμάμαι από ποιους θα λάμουν, δεν θυμάμαι, δεν μπορώ να θυμηθώ τίποτα. Η φάση είναι ότι με κρατάνε εκεί τώρα 4 ώρες, χωρίς να μου μιλήσουν, χωρίς τίποτα. Και εκεί αρχίζω και υποπτεύομαι εγώ και λέω: μπρο, αυτό είναι σαν ταινία. Δηλαδή έτσι τους κάνουν, τους αφήνουν να κουραστούν για να λυγίσουν. Αλλά η αλήθεια είναι ότι μίλησα και προσπάθησα να τους βοηθήσω γιατί είχα κουραστεί πάρα πολύ. Μπρο, ήμουνα 9 ώρες εκεί πέρα στο. Πώς λέγεται. Για να μιλήσω, ξέρω εγώ πώς λέγεται, δεν θυμάμαι. Με κρατάνε εκεί τις πρώτες 4 ώρες χωρίς να μπει κανένας μες στο δωμάτιο, μου παίρνουν το κινητό, μου λένε βάλει τους κωδικούς. Λέω, προσπαθώ μεταξύ εκείνη την ώρα να το κάνω με Face ID, συνήθως έπιανε το Face ID μου full. Αλλά εκείνη την ώρα κόλλησε το Face ID, δεν ξέρω τι έπαθε. Και του λέω: δεν πιάνει το Face ID και δεν θυμάμαι τον κωδικό μου. Μου λέει: καλά, φέρουμε το κινητό και θα το δούμε εμείς μόνοι μας. Παίρνει το κινητό μου, το γυρνάει μετά από καμιά ώρα, μισάωρο, μου λέει: βάλε το κωδικό σου τώρα, λέει, μη μας κοροϊδεύεις. Με το ζόρι, με το έτσι θέλω. Βάζω τον κωδικό μου, παιδιά, είχα μηνύματα απίστευτα. Είχα όπλα στο κινητό σε φωτογραφίες, είχα χασίσια τέτοια. Από τότε τα κόψα λίγο αυτά όλα γιατί βλέπω ότι μπορούν να σου κάνουν ζημιά και να σε βρουν να μαθαίνουν. Μου λέει: μην αγχώνεσαι. Μου λέει ο αστυνομικός: μην αγχώνεσαι, δεν ψάχνουμε αυτή τη στιγμή ούτε αυτά που έχεις στο κινητό σου, ούτε ναρκωτικά, ούτε τέτοια πράγματα. Θέλουμε να βρούμε άλλο πράγμα εμείς. Λέω: οκ, φίλος, θέλετε να βρείτε άλλο πράγμα, δεν με ενοχλεί. Άσχετα που ο ένας το παίζει καλούλης και ο άλλος κακούλης, αλλά όχι πολύ έντονα, το παίζανε πολύ προσεγμένα. Δηλαδή δεν ήταν ούτε τόσο κακός ούτε τόσο καλός. Αλλά ήταν ρε φίλε normal. Του βάζω τον κωδικό. Του βάζω τον κωδικό στο Insta, το παίρνει το κινητό μου, του βάλε εντόπιση τοποθεσίας. Μπορούσαν να με βρουν, παρακολουθούσαν, δεν ξέρω τι έγινε. Μου φέρναν κάτι καρτέλες με κάτι άτομα, κάτι ξένους. Ήξερα έναν-δύο. Από τα 15-20 άτομα που μου δείξαν ήταν κάτι σαν σπύρο, αυτό δεν ξέρω τι ήταν. Μου δείξαν κάποια άτομα, είπα ότι έναν τον έχω ξαναδεί. Με ρώτησαν από πού και τέτοια, τους λέω δεν ξέρω. Δεν ξέρω τα παιδιά, δεν συναναστρέφομαι, δεν κάνω παρέα, ούτε τα επίθετά τους δεν ξέρω. Απλά έχω δει μία-δύο φάτσες, μία-δύο φορές. Δεν ξέρω κάτι παραπάνω. Μου λένε οκ, με κράτησαν άλλες 4-5 ώρες. Γάματα. Και μετά απ' έξω μόλις τους είπα να με πάνε στην τουαλέτα γιατί ήθελα να πάω όντως τουαλέτα, είδα απ' έξω είχαν πιάσει άλλους 2-3 φίλους μου και περιμένουν και αυτοί για ανάκριση. Τι κάνεις? Σπήραμε σπουργίτια, αυτό πες να ήταν, σπήραμε σπουργίτια ήταν.
Πότε ξύπνησες, είσαι ωραίος ρε άτομο εμπιστοσύνης. Είμαι άτομο εμπιστοσύνης, δεν είπα μαλάκια. Ούτε κάρφωσα κάποιον. Είπα ότι έναν τον έχω ξαναδεί. Σκέψου. Είπα ότι ήξερα τα μόνα άτομα τα οποία δεν εμπλεκόντουσαν με τίποτα. Που τύχαινε να ήταν εκεί πέρα σαν παρέα. Και εν τω μεταξύ όλοι από αυτούς είχαν φακέλους ρε φίλε στην αστυνομία. Τι να τους κάνω. Θα τους γλίτωνα εγώ. Είχαν όλοι φακέλους αυτοί που μου δείξαν, δεν ξέρω τι φάση. Δεν είδα τι κατηγορίες είχαν και τι είχαν κάνει. Ούτε θυμάμαι καν ποιοι ήταν, ούτε καν θυμάμαι τις φάτσες τους. Απλά θυμάμαι ότι ένα-δύο άτομα τα οποία ήταν πιτσιρικάδες τους ήξερα. Και λέω αυτούς τους έχω δει. Δεν ξέρω κάτι τι έχουν κάνει, αλλά δεν λέω. Είπα ότι έναν τον έχω ξαναδεί. Δεν ξέρω κάτι παραπάνω. Επειδή δεν με πιστέψανε, με κράτησαν πάρα πολύ περισσότερη ώρα. Πάω μία μέρα 10 του μηνός παρουσιαζόμουν, έπρεπε να είμαι στο σουφλί στον Εύρο, 10 του μηνός. 10 του μηνός έπρεπε να παρουσιαστώ να είμαι στο στρατόπεδο στο σουφλί στον Εύρο. Είναι να πάω στο σουφλί στον Εύρο. Με παίρνουν τηλέφωνο, μου λένε πρέπει να έρθεις εδώ πέρα. Λέω οκ. Κανονίζω, μαζεύω τα πράγματά μου από εδώ. Σηκώνομαι, πάω Θεσσαλονίκη. Μου λέει η μάνα μου έχω πάρει ρεπό να πάμε μαζί στον Εύρο. Ετοιμάζω πράγματα, ετοιμάζω βαλίτσες. Βάζω ρούχα, κάλτσες, μποξεράκια, πετσέτες, πετσιλαρωθήκες, εντόνια. Τα είχα βάλει όλα μέσα. Και με παίρνει ο Μάικ, μου λέει ρε φίλε τι θα κάνεις τελικά. Λέω ρε μπρο, πάω στο στρατόπεδο και θα δείξεις, θα πάω εκεί πέρα να δω τι γίνεται. Με παίρνει ένας φίλος μου, μου λέει να ξέρεις γίνεται να πάρεις αναβολή εύκολα. Λέω πώς γίνεται να πάρω αναβολή. Μου λέει θα πας λέει εκεί, θα βγάλεις ένα χαρτί. Δεν θα κάτσω να τα πω αυτά δημόσια ακριβώς. Δεν γουστάρω. Μου λέει ένα άτομο έκανα αυτό και αυτό εχθές. Πήρα απαλλαγή J5. Άμα δεν θες να πάρεις απαλλαγή, μου λέει είναι πιο εύκολο. Του λέω πώς, μου λέει πας σε ένα γιατρό. Λες ξέρω εγώ θέλω χαρτί απαλλαγής. Και σου λέει εντάξει, του δίνεις κάποια λεφτά όπως γίνεται συνήθως. Και σου δίνει το χαρτί. Μόνο που αυτό το χαρτί το παίρνεις και μετά πηγαίνεις εκεί πέρα στη στρατολογία και πρέπει να το παίξεις όντως τρελός. Δηλαδή, εγώ τώρα έχω να περάσω μια επιτροπή εγώ. Θα σας το εξηγήσω αυτό σε λίγο. Το θέμα είναι ότι πάω εγώ στο γιατρό, του λέω θέλω να πάρω απαλλαγή. Μου λέει θέλω να πάρω αναβολή. Μου λέει γιατί, λέω λόγω δουλειάς, λόγω δεν είμαι καλά, είναι πολλά του λέω. Μου λέει οκ. Μέσα σε ένα δευτερόλεπτο που κάνει αυτό. 100 ευρώ. Οκ λέω, 100 ευρώ. Έτσι πάει τα ρήφα. Θέλουμε 100 ευρώ. Δίνω 100 ευρώ. Μου λέει αύριο θα πας στο φρουραρχείο με αυτό το χαρτί που σου δώσα. Λαγία απέτηση να έρθει και 100 ευρώ ρε, χαχαχα, με ροκάμα το σκάμ, γάμισε τα μπρο και μου έκανε απλά αυτό το πράγμα. Του λέω θέλω να πάρω αναβολή, μάλιστα, γιατί τι έχεις, μου λέει ο γιατρός. Λέω εγώ έχω λόγω δουλειάς, λόγω ότι δεν είμαι καλά, δεν θέλω να φύγω από το σπίτι μου. Κατάλαβα, παίρνει το χαρτί, σφραγίδα, μια υπογραφή, 100 ευρώ. Το κοιτάω έτσι, λέω 100 ευρώ, λέει ναι. Λέω αν πληρώσουμε κάρτα, μου λέει είναι 150. Καλά λέω, ας του πάρει 100 ευρώ. Και ποιο λόγο να πληρώσει 150 στον μπούτσο μου. Εγώ τους είπα ότι πίνω ντρόγκια και πήρα απαλλαγή. Θα σου πω μετά, θα φτάσω εκεί πέρα. Ναι, εσύ τους τα είπες αυτά. Εγώ, άμα πω κάτι τέτοιο αυτή τη στιγμή δημόσια, μπορεί και να μείνει για μια ζωή εδώ. Τους πάμε. Δεν κολλάμε σε αυτό. Του λέει πρέπει να πας στο φρουραρχείο να περιμένεις. Άκου εδώ μαλάκα τι έπαθα. Έπαθα μπενιά εγώ. Μου λέει, τι ψέμα, δεν υπάρχει κάρτα στους γιατρούς. Υπάρχει μπρο, κανονικά στο λέω. Αυτός δεν μπορώ να τον κάνω τώρα, να σου πω ποιος ήταν, γιατί είχα ένα βίσμα για αυτόν τον γιατρό. Είχα ένα βίσμα, ας πούμε, να τον βρω. Είναι στρατιωτικός γιατρός πολύ γερός, δεν μπορώ να σου πω. Δηλαδή, σου πήρε και 100 στο βίσμα, γάματα. Ναι, ρε μπρο. Βίσμα, όταν λέω, δεν είπα ρε μπρο ότι είναι φίλος μου. Είχα το κονέ να πάω σε αυτόν τον γιατρό. Λοιπόν, η επιτροπή δεν έγινε ακόμη όμως σωστά, θα σου πω και αυτό το πράγμα. Πάω στο φρουραρχείο, μου λέει αυτός πρέπει να πας 8 η ώρα το πρωί στο φρουραρχείο μαζί με αυτό το χαρτί που σου έδωσα, μαζί με το χαρτί της... Εν τω μεταξύ μαλάκα εμένα με βάλανε υποψήφιο για
πώς λέει, για υποαξιωματικό. Δηλαδή μου είπαν ότι θα είχα δικό μου σπίτι, μου είπαν ότι θα ήμουν υποαξιωματικός αν έμπαινα μέσα στο στρατό. Θα είχα δικό μου σπίτι, θα είχα θέση ανώτερη. Δεν ξέρω γιατί με διάλεξαν και τέτοια φάση. Θα ήταν πολύ διαφορετικό στρατό. Δεν θα έμπαινα καν απλό στρατιώτης, μπρο. Μου στείλανε χαρτί και μου έλεγαν ότι με έχουν επιλέξει για υποαξιωματικό. Πώς γίνεται αυτό εντωμεταξύ δεν ξέρω. Τέλος πάντων, μου είπε η μάνα μου, μου λέει: μάνα μου, πήγαινε σε παρακαλώ, λέει θα τελειώνεις, θα μπεις, θα έχεις και μια θέση, δεν θα είσαι λέει σε χαζός εκεί πέρα. Τέλος πάντων, λέω: δεν πειράζει, δεν γουστάρω, δεν με ψήνει αυτό, ούτε τώρα. Τι λέει ρε, ισχύει μπρο, το χαρτί το έχω ακόμα. Το χαρτί το έχω, θα σας το δείξω, δεν υπάρχει θέμα. Τέλος πάντων, πάω. Μου λέει ο γιατρός πρέπει να πας φρουρεραρχείο μαζί με αυτά τα δύο χαρτιά. Θα πας, μου λέει νωρίς, γιατί θα έχει πάρα πολλά άτομα εκεί. Ωραία, λέω τέλεια. Μου λέει θα πας 8 η ώρα το πρωί εκεί, να είσαι εκεί απ' έξω. Μη σου πω να πας 8 παρά, γιατί θα έχει ουρά. Λέω εντάξει, εκείνο το βράδυ εγώ επειδή είχα αγχωθεί, γιατί στο φρουρεραρχείο πρέπει να πας. Κασπέλες, μπράβο, αλάνια μου. Στο φρουρεραρχείο πρέπει να πας και να περιμένεις όντως εσύ. Αν πας νωρίς, μπορείς να προλάβεις μια θέση μπροστά για να το τελειώσεις μέχρι τις 1 η ώρα. Πρέπει να έχεις. Θα σας πω τώρα. Πάω εγώ με το βράδυ με τα παιδιά, έλεγα εγώ το βράδυ δεν θα κοιμηθώ. Βγαίνω σε κλαμπ, πάω σε net, τελειώνω 5 η ώρα από όλα αυτά και λέω οκ, θα κάτσω στο σπίτι, έχω γίνει ζάντα, είμαι κομμάτια, είμαι σχεδόν σκατά νεκρός, τα έχω πιει όλα το προηγούμενο βράδυ, οκ, έχω πιει τα πάντα. Πάω στο σπίτι μου 5 η ώρα το πρωί και λέω δεν πειράζει, θα μείνω ξύπνιος μέχρι τις 7 η ώρα, να πάω 7:30 κατευθείαν στο φρουρεραρχείο, να είμαι πρώτος στη σειρά να τελειώνω. Έλα που με πήρε ο ύπνος ρε φίλε, με ένα 5:30 και παραλίγο να μπω φυλακή, γιατί αν δεν πήγαινα εκεί πέρα να το κάνω ήταν η τελευταία μου μέρα. Ξυπνάω απλά 7:30, 8 παρά, χτυπούσαν την πόρτα μου κάτι φίλοι, μου λέγανε μαλάκα ξύπνα, σε παίρνουμε τηλέφωνο, σε ψάχνει η μάνα σου, το ένα το άλλο, με είχαν πάρει 30 τηλέφωνο, με είχε πάρει ο ύπνος, ήρθαν με ξυπνήσανε, άνοιξα την πόρτα, σηκώθηκα σαν το γελίο, ντύθηκα κατευθείαν, δεν πλήθηκα, δεν έπλυνα δόντια, μαλάκα, η φάτσα μου ήταν ηλίθια, μαλάκα, σαν να είχα κοπανίσει ναρκωτικά στη μούρη μου έτσι. Τέλος πάντων, μου λέει ο Κώστας, ξέρω εγώ, ο πατριός μου, μου λέει καλύτερα λέει που είσαι έτσι. Καλύτερα που βγήκες εχθές και έγινες κομμάτια, τα πιες όλα, μου λέει. Γιατί θα σε δουν εκεί πέρα, θα σε πάρουν κατευθείαν, μου λέει, θα σε διώξουν έτσι πως είσαι. Του λέω ξεκόλα, Κώστα, δεν είμαι καλά, δεν μπορούσα να περπατήσω εγώ. Τέλος πάντων, παίρνω τα χαρτιά και ξεκινάω να πάω στο φρουρεραρχείο. Μπαίνω στο φρουρεραρχείο, βλέπω ότι είμαι τρίτος στη σειρά. Ισχύει αυτό, αδερφέ Βοριά. Βλέπω ότι είμαι τρίτος στη σειρά. Πάω να μπω μέσα, μου λέει πιστοποιητικό. Εντωμεταξύ, εγώ δεν έχω κάνει εμβόλιο. Μου λέει πιστοποιητικό. Λέω πιστοποιητικό δεν έχω τώρα. Μου λέει πρέπει λέει να πας να κάνεις rapid test. Χάνω τη σειρά μου για να πάω στο φαρμακείο από τις 8 η ώρα που ήθελα να περιμένω. Το φρουρεραρχείο κλείνει 1. Όλη αυτή η διαδικασία εντωμεταξύ του να πάω φρουρεραρχείο, να υπογράψω κάποια χαρτιά το ότι θέλω να πάρω αναβολή, να με στείλουν στο 424 για εξετάσεις, να περιμένω στο 424 πάρα πολύ σειρά και πάρα πολύ χρόνο, μετά από το 424 να ξαναπάω στο φρουρεραρχείο για να τους δώσω τα χαρτιά και να δείξω ότι πήγα στο 424. Όλο αυτό έπρεπε να ολοκληρωθεί μέχρι τις 1 η ώρα το μεσημέρι, γιατί μετά κλείνει όλο το φρουρεραρχείο και όλο το στρατό. Τέτοια δόκιμος έφεδος αξιωματικός εννοείς, δεν ξέρω τι εννοείς. Άκου. Πάω στο φαρμακείο, κάνω ένα rapid test, βγαίνω αρνητικός, αρνητής COVID βγήκα. Κάνω rapid test, μπαίνω μέσα, υπογράφω τα χαρτιά. Μου λέει εντωμεταξύ στην είσοδο ένας στρατιωτικός μου λέει εσύ λέει γιατί είσαι εδώ, λέω αναβολή. Αναβολή λέει γιατί, για δουλειά του λέω, με κοιτάει, μου λέει για δουλειά, τι για δουλειά, τι είναι αυτά που μου λες, κάτι τέτοια, του έλεγα μετά δεν είμαι καλά, κάτι τέτοια. Δεν ήξερα τι να του πω μαλάκα, είχα φρικάρει, λάθος απάντησε εδώ, ήμουν εκείνη την ώρα μαλάκα άϊπνος, γάμισε τα σαν ηλίθιος. Τέλος πάντων, συμπληρώνω την αίτηση, αυτή που έπρεπε και πάω 424 στο νοσοκομείο. Εγώ είχα μιλήσει ήδη με αυτόν τον γιατρό που ήξερα για να πάω στο 424, ήξερε ήδη ότι θα πάω. Θα πω απλά ότι δούλευε εκεί, στο νοσοκομείο, ο γιατρός ο οποίος μου έδωσε την αναβολή. Και πάω τέλος πάντων, επειδή άργησα λόγω του ότι πήγα να βγάλω το rapid test και περίμενα και στο φαρμακείο, μέχρι να πάω στο φαρμακείο να βγάλω rapid test, μέχρι να πάω στο φαρμακείο να βγάλω rapid test, μου είχαν κλέψει τη σειρά άλλα 60 άτομα. Οπότε από τρίτος πήγα 63ος. Κάθομαι, βλέπω όλους τους βλάκες που περιμένανε
Μιλάω με κανένα 2-3 τυπάκια. Καλά τυπάκια. Με ξέρανε εκεί πέρα εντωμεταξύ όλοι μαλάκα. Είχα κουραστεί να μου λένε μαλάκα να βολή θα πάρεις. Πήγαινε πίσω στο network. Μαλάκα, γαμπίσου. Κάτι τέτοια. Περιμένω στη σειρά. Συμπληρώνω την αίτηση. Πάω στο 424. Φτάνει η ώρα να είναι 12 παρά. Μόλις φτάνω στο 424. Βλέπω ότι έχει πάρα πολύ κόσμο, φίλε, για το 424. Full. Και λέω: OK, πάμε να πάρουμε χαρτάκι. Μου λέει: πρέπει να πάρεις ένα χαρτάκι, αριθμό, νούμερο, να περιμένεις τη σειρά, να φέρεις αυτά τα χαρτιά. Λέω: εντάξει, τα πάω όλα κανονικά. Και μου κάθεται εκείνη τη στιγμή. Μου κάτσε το νούμερο 32, μάγκες. Μη ειρωνικά και χωρίς καθόλου πλάκα. Αυτό το χαρτάκι μου το δώσανε για να περιμένω στη σειρά. Και ήμουν το νούμερο 32. Λοιπόν, παίρνω το νούμερο 32 στην τελική. Λέω: εντάξει, 32. Πόση ώρα να μας πάρει το 32, ρε πούστη? Να τα πούμε λίγο περιληπτικά. Γιατί μπήκανε λίγα άτομα ακόμα. Πήγα σε ψυχολόγο. Ψυχίατρο, ούτε καν ψυχολόγο. Του είπα: θέλω αναβολή, μου είπε τον λόγο. Του λέω: δεν είμαι καλά και λόγω δουλειάς θέλω να τρέξω μια δουλειά. Μου κάνει αυτό το πράγμα. Μου ζητάει 100 ευρώ. Φεύγω, πάω στο φρουρεραρχείο. Χάνω τη σειρά μου από τις 8 η ώρα που περίμενα και φτάνω εκεί πέρα να τελειώσω 12 η ώρα. Υπογράφω τις δηλώσεις και τις αιτήσεις που ήταν για εκεί. Πάω, κάνω ένα rapid test, γι' αυτό ήταν ο λόγος που έχασα τη σειρά μου, γιατί δεν είχα πιστοποιητικό. Φτάνω να τελειώσω από το φρουρεραρχείο και πηγαίνω στο 424 στρατιωτικό νοσοκομείο στη Θεσσαλονίκη. Κάνω εκεί. Και έχουμε φτάσει στο σημείο που παίρνω το νούμερο 32 το χαρτάκι. Ωραία. Παίρνω το νούμερο 32, κάθομαι εκεί πέρα. Ο γιατρός όμως, δεν ήταν εκεί κατευθείαν. Δηλαδή, μπορεί να πήραμε το χαρτάκι, μπορεί να είχα το νούμερο 32, αλλά το θέμα είναι ότι ο γιατρός δεν ήταν εκεί. Ο γιατρός είχε πει ότι θα έρθει σε μισή ώρα να τους εξετάσει όλους. Οπότε καθίσαμε από τις 12:30 ώρα. Περίμενα από τις 12 μέχρι τις 12:30 τον γιατρό. Έσκασε ένας τσιγκάνος εκεί που ήθελε να πάρει αναβολή γιατί είχε 5-6 δικαστήρια, κάτι τέτοιο. Άρχισε να κάνει τσαμπουκάδες μέσα στο νοσοκομείο. Τον βγάλανε στρατιωτική, γινότι την άλλη μαλάκα. Είχε σκάσει εκεί και έλεγε: έμπαινε μέσα στους γιατρούς και εγώ νόμιζα μαλάκα θα τους καθαρίσει αυτός. Γάμισε τα, έμπαινε με το έτσι θέλω, έκλεβε σειρά από όλους. Σε φάση μπορεί να περιμέναν 60 άτομα και αυτός να έμπαινε μπροστά ρε, και να έμπαινε μέσα στα δωμάτια έτσι. Τέλος πάντων. Το θέμα είναι ότι περίμενα μέχρι τι ώρα? Μέχρι τις 12:30. 1 η ώρα έπρεπε να είμαι πίσω στο φρουρεραρχείο γιατί έκλεινε. Αλλιώς αν δεν ήμουν στις 1 η ώρα, αν δεν ήμουν μέχρι τις 1 η ώρα, παίζει να μπαίνα φυλακή ρε φίλε. Δεν ξέρω τι φάση θα γινόταν. Το θέμα είναι ότι πηγαίνω στο γιατρό, μπαίνω μέσα, έρχεται η σειρά μου, το νούμερο 32. Μπαίνω μέσα, κάθομαι έτσι, τον κοιτάω. Κάθομαι έτσι ρε, μπαίνω full έτσι, ξέρω εγώ, ήμουνα και ζάντα από το προηγούμενο βράδυ, μπρο, ήμουνα άϊπνος. Είχα κοιμηθεί 2 ώρες και μέσα σε μια άθλια μέρα. Είχα άγχος, είχα τέτοια και κάθομαι έτσι στην καρέκλα και το κοιτάω, πετάω τα χαρτιά στο γραφείο. Με κοιτάει, μου λέει: είσαι καλά, λέει, αγόρι μου. Λέω: μια χαρά, λέω, τέλεια, έτσι, ξέρω εγώ, ήμουνα χάγια, δεν μπορούσα να μιλήσω. Λέω: μια χαρά. Λέει: γιατί είσαι έτσι? Λέω: είμαι άϊπνος. Μου λέει ο γιατρός: τι έγινε? Λέει: είσαι καλά? Λέω: μια χαρά είμαι. Μου λέει: κάνεις, λέει, τίποτα? Παίρνεις, είσαι χρήστης? Λέω λίγο. Μου λέει: τι? Λέω: δεν πίνω τίποτα, λέω μόνο μπαφ. Μου λέει: μόνο κάναβι? Λέω: ναι. Λέει: μάλιστα. Πάρε, μου λέει, μια αναβολή 2 χρόνια. Λέω: αυτό? Λέει: ναι. Λέω: ευχαριστώ. Λέει: πήγαινε. Αυτό ήταν ρε φίλε. Και τώρα απλά θα πάω για εξετάσεις, να το καταλάβουν κι αυτοί. Ή εξετάσεις στην εξέταση που θα μου κάνουν η επιτροπή, ψυχιατρική επιτροπή. Ναι μπρο, αυτό έγινε. Γάμισέ τα, με βγάλαν γάματα. Το θέμα είναι ότι πρέπει να περάσω τώρα από ψυχολόγους για να με δούνε. Και η φάση είναι ότι μου είπε ένα φιλαράκι μου που το έκανε αυτό το πράγμα. Anticlimactic finale ιστορία. Τέλος πάντων, δεν κατάλαβα τι σημαίνει αυτό. Αλλά το θέμα είναι ότι επειδή ρώτησα αυτό το φίλο μου που πήγε και το έκανε αυτό, ο φίλος μου δεν τον ήξερα καλά. Μου λέει: εγώ μπρο μου πήγα για Ι5. Εσύ που δεν πας για Ι5
Δεν χρειάζεται κάτι ακραίο. Απλά όταν πας εκεί μου λέει, πρέπει να το παίξεις λίγο ρε φίλε μου. Λέει, δεν θέλουν να σε δουν αυτοί να είσαι normal. Δηλαδή του λέω τι εννοείς ρε μπρο. Του λέω δηλαδή τι εννοείς να το παίξω. Μου λέει κάνει cosplay Red Dragon. Αυτό ακριβώς αδερφέ. Μου λέει όταν πας εκεί ρε φίλε, απλά μου λέει να κοιτάς το πάτωμα. Του λέω δηλαδή και μου κάνει έτσι. Ή μου λέει να κοιτάς ευθεία έτσι. Να είσαι έτσι μου λέει, να μην μιλάς σε κανένα, απλά να κάθεσαι έτσι σαν περίεργος. Μαλάκα σκέψου λίγο να το κάνω αυτό. Να κάθομαι έτσι σε μια καρέκλα. Για 2 ώρες. Άμα το κάνω αυτό στάνταρ παίρνω αναβόλη. Άνετα. Μαλάκα δεν μπορώ άλλο. Καταθλιψάκης, καμία σχέση με κατάθλιψη. Μαλάκα μόνο εγώ δεν πήρα. Εν τω μεταξύ από όλα αυτά τα με εκεί πέρα, μόνο εγώ δεν πήρα μαλάκα χαρτί για κατάθλιψη. Ναρκωτικά για τα 5 παίρνεις ξύπνα πλάκα. Ναι, μόνο που δεν με γράψαν για ναρκωτικά ρε πλάκα. Τέλος πάντων, δεν θα το συζητήσω άλλο αυτό. Μα να το δουν από το στρατό μάλλον και θα μου δώσει ποτέ την αναβολή γάμο. Αυτό κάνω χρόνο με πιο πολύ. Αλλιώς την πούτσα μου. Καλά, κάτσε να την πάρω την αναβολή μπρο και θα τα πω όλα χύμα. Μέχρι τότε. Ρε φίλε ήταν χάλια, η τύψη ήταν χάλια ρε φίλε. Και αρχίζει σε κάποια φάση και μου λέει τεχνικές Red Dragon κάνει ο Μέξ. Άκου εδώ. Αρχίζει σε κάποια φάση και μου πιάνει το κεφάλι και μου λέει η άβρα σου λέει εσένα, το χρώμα της άβρας σου είναι πορτοκαλί. Και άρχισε να μου λέει. Της δείχνω το τατουάζ που θέλω να κάνω, μια νεκροκεφαλή στην αρχή ρε φίλε, γιατί δεν ήμουν σίγουρος. Με το που μου είπε αυτή να το κάνω αυτό έτσι, άλλαξα τατουάζ. Μπρο, με άγχωσε τόσο πολύ να ξέρεις. Της δείχνω το τατουάζ και μου λέει κάνει αυτή την νεκροκεφαλή, λέει μέσα στο ποτήρι ανάποδα. Λέω όχι, λέω δεν το κάνω ανάποδα. Λέει γιατί, της λέω γιατί μου το είπες εσύ. Λέει γιατί, της λέω τι καίρε φίλε, λέω σαν στα νίστρια είσαι ξέρω εγώ τι γίνεται εδώ πέρα. Μπρο, με είχε αγχώσει τέρμα η τύπησα, full, άπειρα. Δεν έκανα να σκέψει το τατουάζ που μου είπε γιατί νόμιζα ότι είναι σατανιστικό. Και τέλος πάντων βρίσκω ένα άλλο τατουάζ όσο αυτή φεύγει και πίνε κόκκες. Να κάνω ένα διαφορετικό ρε φίλε. Και μαλάκα άρχισε να μου λέει τις κάρτες στα ρο, δεν ξέρω τι μου έλεγε. Μου βγάλε κάτι κάρτες, έπεσε μέσα και στα δύο. Με έκανε ψυχολογικό πόλεμο μόνη της χωρίς να θέλω καν μαλάκα ηλίθεια. Δεν την ήξερα καν, δεν με ήξερε καν και άρχισε να μου λέει ξέρω εγώ η γκόμενά σου φίλε γουστάρει κάποιον άλλον, έτσι στα αγγλικά κάτι τέτοια ρε, έχει βάλει κάποιον άλλον πάνω από σένα. Λέω εντάξει μας γάμισες τώρα ρε φίλε. Χωρίς πλάκα. Μια νεκρόκεφαλή με περούκα. Μια νεκροκεφαλή με περούκα. Δεν ήθελα να κάνω νεκροκεφαλή με περούκα, βρε ηλίθιε. Αυτιστικέ, ανθήκανε. Τέλος πάντων. Ρε μπρο. Κάνω τέλος πάντων. Κάνω το τατουάζ ρε φίλε. Και το τατουάζ μου είναι ένας εγκέφαλος. Οκ. Άκου εδώ. Το τατουάζ μου είναι ένας εγκέφαλος μέσα σε ένα μπουκάλι ρε φίλε. Μέσα σε ένα δοχείο. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό το τατουάζ σημαίνει ότι έχω αποθηκευμένες ρε φίλε. Αποθηκευμένες λέω. Ότι κρύβω τις σκέψεις μου, κρύβω τους στόχους μου, κρύβω ότι σκέφτομαι τα πάντα ρε φίλε. Για εμένα, τα κρατάω για μένα, τα κλειδώνω ρε φίλε. Για να μην τα... Τέλος πάντων. Τα κρατάω για μένα, αυτό σημαίνει το δοχείο με το μυαλό. Ξυπνάει εδώ. Δεν έχω ούτε βενζίνη. Σαν αυτούς τους χωρισμένους που πάνε στο καζίνο μαλά και παίζουν όλη τους τη ζωή ρε. Έτσι ξύπνησε ο Ορέστης. Με φουλ πονοκέφαλο, μπρο θα αργήσω στη δουλειά. Ωραία μπρο τα λεφτά. Του λέω μαλάκα σε 2 μέρες έχασα 10 ρε μαλάκα όταν δεν ήσουν μπρο, όταν έχασε το πορτοφόλι του Ορέστης να δεις τι έπαθε. Είμαστε με τον Τζογαδόρο εδώ. Μας πάνε τηλέφωνο που είχε αρχίσει να κλαίει, να φωνάζει. Έτσι ακριβώς. Αυτό, τέτοιο τηλεφώνημα, σου λέω, τέτοιο ακριβώς τηλεφώνημα, τελευταία φορά που είχα πάρει από τον Ορέστη ήταν από την Αρετάκη. Ήταν ακριβώς ίδιο τηλεφώνημα με εκείνη την μέρα που είχε. Αρετάκη στο πρωτοφόλι Ορέστη. Ίδιο τηλεφώνημα ήταν εκείνο. Μου έλεγε, έχασα τα λεφτά μου, το πορτοφόλι μου, μου έλεγε, έχασα τα πάντα. Μου έλεγε κάτι τέτοιο στο τηλέφωνο και εγώ έλεγα, μάλλον τι μου λέει ρε μάλλον, πια τα πάντα του λέω μάλλον Ορέστη, στο καζίνο. Τη ζωή μου όλη. Του έλεγα ψάξε το αμάξι, μπρο δεν είναι πουθενά, έχω ψάξει. Και εγώ καθόμουν τώρα έτσι ρε, και τον άκουγα. Και ήταν έτσι και λέω, ρε μάλακα, πάρε του ένα τηλέφωνο στο καζίνο και ρώτα. Με παίρνει, μπρο εγώ άμα είναι πάω στην Πάρνηθα, με παίρνει μετά από 5 λεπτά, μια χαρά. Μπρο εγώ πάω άμα είναι στην Πάρνηθα. Α, εντάξει, το βγάζει. Θα έρθεις και εσύ μου λέει. Πάρε το τηλεμά, μόλις γυρίσαμε, πάμε.
Και μια άλλη φορά που είχε ξανακάνει έτσι ο Ρέστης και τον είχα δει από κοντά μπρο και όντως έκλαιγε, δεν το κάνει για πλάκα. Έτσι, τον έχω δει 3 φορές σε τέτοια κατάσταση παρανοϊκού. Παράνοιας στον Ορέστη αυτή να κλαίει για το πορτοφόλι, για την αρετάκι. Και η τρίτη φορά ήταν όταν μπρο του είχε γυρίσει ο φακός πάφησε ένα άποδα και του είχε πάει πίσω στο μάτι και τα είχε πάθει όλα. Τον είχε πάρει ο ύπνος μέσα στα αμάξια με τους φακούς. Άκουρε. Είχαμε καθίσει να παρκάρουμε μαλάκες για να πάρουμε κάτι από ένα περίπτερο. Σταματάμε στο περίπτερο και ο Ρέστης κάθεται έτσι μες στο αμάξι, τον παίρνει ο ύπνος, κοιμάται. Ο φακός πάφης φτάνει πίσω στο μάτι του. Ξυπνάει, λέει μπρο, δεν βλέπω μπρο. Μου λέει κάτι τέτοιο, τι έπαθε. Μπρο, ο φακός είναι πίσω, μπρο. Και άρχισε να τυλτάρει μπρο και να κλαίει, να φωνάζει. Και να είμαστε τώρα στο αμάξι έτσι, ο Ρέστης να έχει βγάλει το μάτι του. Εγώ να του σκάω φλάζα στην κάθε. Μπρο, δεν μπορώ να το βγάλω, μπρο. Και να πιάνει το μάτι του και να του λέω μαλάκα, δες πως φαινόμαστε έξω από το αμάξι να είμαστε κάποιος. Εγώ με το φλάζ μέσα στο μάτι του και αυτός ήταν έτσι στον καθρέφτη. Και διαβάζουμε τα μάτια μας. Και έλεγε μπρο, το νιώθω, είναι πίσω από το μάτι. Εγώ του έλεγα εκεί πέρα μαλάκα, αν πάει πίσω από το μάτι σου μπορεί να ξεραθεί, ξέρω εγώ, και να σπάσει, να γίνει σαν τζαμάκι και να σου κόψει τα αγία. Τον έκανα κάτι τέτοια εδώ τον Ορέστη. Σαν τον Μπιλ που κλέβει κάνει. Έπαιρνε μαλάκα, σου λέω τώρα πρωινιάτικα αρμά, δεν είχαν πάει στη δουλειά του, ξέρω εγώ, δεν έπαιρνε τους οπτικούς τηλέφωνο και να σου ρωτήσω. Τώρα αυτό μαλάκα, εγώ να σου λέω να του κάνω εκτός live stream με αυτή την πλάκα έτσι για να γελάσω λίγο. Ο φακός μου μπαίνει μέσα. Αλλά όντως είχαν χωθεί γιατί μπρο δεν έβγαινε μετά από λίγο ο φακός πάφης. Παίρνει τον οπτικό, ξέρω εγώ, τηλέφωνο. Δεν ξέρω, μπρο, δεν φαινόταν καν ο φακός παφής, τον έψαχνα στο μάτι. Δεν το βρίσκαμε, ρε. Λέει, μην αγχώνεσαι, λέει, έχει πάει πολύ πιθανόν να είναι στα πλάγια του ματιού σου. Μπρο, το βλέπεις, μου λέει κάτι τέτοια, το βρήκαμε μετά από πολλή ώρα. Κάμε σαν 3 φορές. Αυτή με το φακό επαφής μαλάκα, δεν θα το ξεχάσω μαλάκα. Πώς έκλαιγε εκεί με το φακό επαφής μαλάκα, τα είχε πάθει όλα. Καλά, και εγώ θα τα πάθαινα όλα. Μου έλεγε μπρο, μου ενοχλεί το μάτι μου, έλεγε δεν μπορώ να. Θέλω να βγάλω το μάτι μου, έλεγε. Όπου μαλάκα καημένος. Το flash ξέρω εγώ να βλέπει καλύτερα. Όχι, το flash το είχα εγώ για να βρω το φακό επαφής. Είχε ανοίξει το μάτι του και εγώ έψαχνα το φακό επαφής στο μάτι του για να του πω που ακριβώς είναι να πιάσει με το δάχτυλο. Γιατί δεν ένιωθε τίποτα. Μου λέει νιώθω να πονάει όλο μου το μάτι, δεν μπορώ να καταλάβω που είναι ο φακός. Που άλλο τον έχω ξαναδεί να κάνει έτσι. Τελευταία φορά εντάξει, πριν από αυτό με το φακό, πριν από αυτό. Ήταν φίλε με τον Ντάντι στην κεφαλονιά που έκανε σαν αμαία, ξέρω. Τι έκανε, τι έπαθε. Κύριε μαλάκα, δεν ξέρω, κοιμότανε. Σκέψου για να τα κάνει αυτά ξύπνιος, όταν τον ξυπνάς, αδερφέ, τι γίνεται. Σκέψου για να είναι ξύπνιος έτσι. Μπρο. Σκέψου να κοιμάται και να το φρικάρεις λίγο, ρε. Μαλάκα σου λέω εκείνη τη μέρα. Είμαστε κεφαλονιά και λέω Ντάντι, θα φέρω κάτι κοπέλες, μπρο. Τις φέρνει 4 ώρα το πρωί. Και του λέμε, τον ξυπνάμε τον Ορέστη, κοιμόταν άϊπνος φούλ, ρε. Του λέμε, έλα ρε μαλάκα, σήκω, ξέρω εγώ, ήρθαν τα κορίτσια 4 ώρα το βράδυ, έλα σήκω και εσύ σπίτι σου είμαστε, ρε μαλάκα, σήκω να κάτσεις λίγο. Τι κοιτάτε μας στον δρόμο. Μπρο, τις έφερε όντως. Τι είσαι στο βράδυ. Όχι, μίλησε με μηνύματα, με κάτι γκόμενες και τις έφερε. Και καθόταν τον Ορέστη τώρα έτσι στο κρεβάτι, έτσι, με το αμάνικο φούλ στα χαμένα. Σαν να του είσαι καρφώσει με κορτιζόνες φούλ, ρε. Φούλ κορτιζόνες, σαν να σε ψυχιατρίο ήταν. Μπρο, και έμπαινε ο Ντάντι μες στο δρόμο. Σήκω μπρο, έλα ξέρω. Έλα μπρο, διακόμενος μπρο. Μπρο, περιμένουμε όλοι πάνω να πεις ξέρω. Κάνε σαλτάτι, και του λέω, έλα Ορέστη σήκω, ανοίγω τα φώτα και κάνει κάτι τέτοιο. Ορέστη σηκώνει μπρο από το κρεβάτι έτσι. Κάνει κάτι τέτοια ρε, τσιρίζει. Και φύγανε κομμάτια. Σαν μανιακός ρε, έτσι. Αφήστε με ράκι ακούσα κάτι άλλο, δεν ξέρω. Άκου, έλεγε αφήστε με ράκι μισό. Και κοιμάται ρε και έρχεται τον Ντάντι μέσα στο δωμάτιο. Μαλάκα Ορέστη, τρελός είσαι, γιατί φωνάζεις έτσι σαν ηλίθιος. Του κάνει αυτό το πράγμα και του λέω μαλάκα σκέψου για να σου λέω Ντάντι μπρο τι κάνεις έτσι, παίζεις να σαν τρελός ρε φίλε. Τα κορίτσια είχαν χεστεί πάνω τους, νόμιζα ότι είχαμε κάποιον γέρο μέσα. Στο σπάζουμε, ξέρω. Αφού ρε μαλάκα κάνει σαν γέρος που είχε άνοια ξέρω και δεν μπορεί να κοιμηθεί το βράδυ. Πάμε σε αυτό το μαγαζί ρε φίλε. Ψόφισε. Ναι. Πάμε σε αυτό το μαγαζί, λέμε με τα παιδιά, ξέρω εγώ, ελάτε μαλάκες, εδώ πέρα 12 ευρώ τρως και πίνεις όσο θες, θα πάμε να πιούμε μαλάκα, φουλ όλα τα κρασιά, λέγαμε εμείς μαλάκα πάμε να τους γαμίσουμε τα κρασιά, πάμε να δούμε μαλάκα, δεν μεθάμε με τίποτα. Είχαμε μαζευτεί εμείς και μια 8-7 άτομα, 8-9 άτομα, νομίζω 8-9 άτομα ήμασταν. Λέμε πάμε να γαμίσουμε και τα φαγητά μαλάκα, θα φάμε 5-6 μερίδες ο καθένας, ξέρεις δεν είχαμε φάει όλη μέρα, όλοι μαζί ήμασταν συνεννοημένοι, να βγούμε σαν παρέα, να πάμε σε αυτή την ταβέρνα. Και να τα γαμίσουμε όλα ρε μαλάκα, να πάρουμε φαγητό full κοπάνε, μαλάκα έτσι, παίρναμε γάμισέ τα. Κανονίζουμε, πάμε όλοι. Και αρχίζουμε, παίρνουμε. Φιλέτο κοτόπουλο, εγώ πήρα φιλέτο κοτόπουλο, παϊδάκια, μπριζόλα και μια πανσέτα, οκ, παίρνω εγώ αυτά τα πράγματα.
Παίρνει ο άλλος από δίπλα 2-3 κοτοφιλέτα με ρύζια, πατάτες. Παίρναμε τυροκαυτερές, πιπεριές, σαλάτες, πατατοσαλάτες, τζατζίκια, ψωμιά, μαλάκα. Γάμισε τα, σου λέω φαΐ, μαλάκα παντζάρια. Πήγαμε παντζαροσαλάτες, μετά φάγαμε ψάρια. Μαλάκα ήμασταν εκεί 2 ώρες και είχαμε φάει μάντο Χριστό και την Παναγία, ό,τι είχε ρε μαλάκα το μενού. Ήμασταν 8 άτομα λυσασμένα στις πίνες μας, σαν το Red Dragon ένιωθα εκεί τώρα. Έτσι ακριβώς παίζει να ήταν ο Red Dragon εκεί, άμα πήγαινε στα βένα. Μαλάκα αρχίζουμε εκεί, τα κοπανάμε όλα τα φαγητά, πίνουμε ταυτόχρονα μπουκάλια με κρασί. Και να παίρνουμε να λέμε εμείς φέρε την κανάτα, να λέμε φέρε κανάτα, να έχουμε πιει 10 μπουκάλια κρασί κόκκινο ή μυρίκο και άλλα 10 λευκόμπρο. Έχουμε πιει δηλαδή 8 άτομα, εντάξει, 20 μπουκάλια κρασί. Είναι πολλά, εντάξει, 10 άτομα παίζει ένα δίπλα. Δεν είναι πολλά, αλλά ήμασταν και πιο μικροί ρε αδερφέ, ήμασταν γάμισέτα. Πόσο ήμασταν ρε μαλάκα, τσιρικάδες ήμασταν, σχολείο πηγαίναμε. Μαλάκα, παθαίνω ένα πράγμα, όσο ήπια αυτά τα κρασιά, αφού έρχεται ο σερβιτόρος, τελευταία φορά που πήραμε το κρασί, έρχεται ο σερβιτόρος και λέει σε ένα φίλο μου, αδερφέ μην το πίνεις αυτό έτσι γιατί θα σε πιει. Και του λέει τι λες ρε μαλάκα, του λέει κάτι τέτοιο του σερβιτόρου. Του λέει κάτι τέτοιο του σερβιτόρου, μας αφήνει το ποτήρι και εκείνη την ώρα που μας το λέει και φεύγει ο σερβιτόρος, λέμε στην υγειά μας, τσουγκρίζουμε τα κρασιά, τα ποτήρια, σπάνε τα ποτήρια στα χέρια, ο άλλος έπινε ένα σπασμένο ποτήρι. Εγώ να μην μπορώ να πιω άλλο να σέρνουμε πάνω στο τραπέζι, να λέω δεν είμαι καλά, πάμε να φύγουμε. Στην τελική φεύγουμε αδερφέ, έχω φάει, έχω κάνει μια κοιλιά σαν αυτά τα αφρικανάκια που πεινάνε και δεν έχουν να πάνε και έχουν κάνει μια κοιλιά από αέρα που έχει τον πανισμό μέσα ή ίσχυσα τον πανισμό από κρασί και φαγητά χαλασμένα μαλάκα που είχα φάει όλο το μενού. Οκ, φίλε. Είχα φάει όλο το μενού της ταβέρνας, είχα πιει όλα τα κρασιά όσοι είχαν στην κάβα μαλάκα, ό,τι είχαν κάβα το είχα πιει και αυτό. Λοιπόν, στη διαδρομή μέχρι να φτάσουμε στο σπίτι, ξερνούσε ο Λιμπέρης, ένας πολύ καλός μου φίλος. Ξερνούσε εκεί πέρα σε κάτι μαλακίες. Φτάνω σπίτι μαζί με τον Δημήτρη, με ένα φιλαράκι μου. Και είναι να κοιμηθεί τώρα σε μένα αυτός, γιατί δεν μπορεί να πάει με τίποτα σπίτι του. Έμενε Κατερίνη, κάτι τέτοιο. Εγώ εδώ, έμενε Κατερίνη, οπότε του λέω έλα να κοιμηθεί σε μένα αδερφέ. Είμαστε ζάντα, είμαστε χάγια. Και πάει να κοιμηθεί με τον μεγάλο μου τον αδερφό αυτός μέσα στο διπλό το κρεβάτι. Του λέω αδερφός μου, αδερφέ, εδώ πέρα δεν κοιμάσαι έτσι όπως είσαι, δεν θέλω να ξεράσεις, λέει δίπλα μου. Λέει αυτός εντάξει, οκ, σηκώνεται και πάει και κοιμάται στην τουαλέτα. Κοιμήθηκε τουαλέτα μάγκες με το ένα χέρι μέσα στη χέστρα και με το κεφάλι του μέσα στη λεκάνη. Ξερνούσε όλο το βράδυ, όσο ξερνούσε έβγαζε κάτι κομμάτια κρέας μπριζόλας μαλάκα που τα κατάπινε κατευθείαν. Και ήμουνα δίπλα του και για να τα φτύσει, να τα κάνει μετό, ο τύπος τα έκανε μετό μες στο στόμα του, τα μάσαγε έτσι. Και μετά τα έφτιανε. Επειδή έβγαζε μεγάλα κομμάτια μετού, είχαμε φάει τόσο γαμημένα πολύ κοτόπουλο και μπριζόλες, είχε γίνει το κρέας κομμάτια και ο τυπάς ξερνούσε μέσα στο στόμα του, τα μάσαγε και τα έφτιανε για να βγουν από το στόμα του γιατί δεν χωρούσαν να βγουν. Μπρο, ήταν χάλια. Κοιμάται μέσα στην τουαλέτα, βγαίνω εγώ, πάω στο διόροφο να κοιμηθώ γιατί τότε είχα διόροφο κρεβάτι μαζί με τον μικρό μου αδερφό όταν ήμουν λύκειο. Ανεβαίνω πάνω να κοιμηθώ, λείπει από κάτω ο άλλος, έχει πάει, έχει κοιμηθεί μέσα στην τουαλέτα και ξερνάει τα πάνδυνα μαλάκα, ξερνάει τα σηκώτια του, αίμα ξέρναγε. Κάθομαι εγώ μαλάκα τώρα, κοιμάμαι στην αρχή κάτω, στο κάτω κρεβάτι. Ξαπλώνω εγώ στο κάτω και λέω φίλε τώρα εμετός. Και με το που το λέω αυτό, ο άλλος κοιμάται ήδη στην λεκάνη μέσα. Γυρνάω όχι από τη μεριά που είναι όλο το δωμάτιο, γυρνάω από τη μεριά του τοίχου. Δηλαδή από εκεί πέρα που θα ξεράσω και θα ξεράσω πάνω μου, ρε φίλε. Γυρνάω από τη μεριά του τοίχου και αρχίζω μαλάκα και κάνω έναν εμετό ασταμάτητο μαλάκα. Ασταμάτητο, σαν ζόμπι έτσι. Ξέρναγα και έβγαζα μαλάκα σαν να είχα πατήσει on και να πετούσε σωλήνα, ξέρω εγώ μαλάκα πολύ πράγμα. Ξερνάω 5-6 φορές εκεί. Ξυπνάω μέσα το βράδυ έτσι μετά από τον εμετό. Άκου εδώ τώρα τι έγινε. Τώρα εσύ νομίζεις σε τρολάρω. Σηκώνομαι μαλάκα μετά από αυτό. Έχω γίνει χάλια, έχω χάσει 4-5 κιλά. Γιατί σου λέω ξέρναγα πολύ ώρα. Ό,τι έφαγα εκείνο το βράδυ το ξέρεις. Δεν ευχαριστήθηκα τίποτα πρώτα απ' όλα. Δεν έφαγα, δεν ήπια. Ό,τι ήπια και έφαγα το έβγαλα κατευθείαν μέσα στο κρεβάτι μου. Βρύση, μαλάκα, όχι βρύση. Σου λέω λάστιχο, μπρο, με πίεση. Full πίεση και full πηχτό πράγμα, ρε. Ο εμετός ήταν σαν κοιμάς. Σαν κοιμάς με σάλτσα ντομάτας. Καφέ, κόκκινο, έτσι. Σαν σκατά, διάρρεια ήταν από το στόμα, μαλάκα. Διάρρεια από το στόμα. Και πέφτει μπρο όλο στο κρεβάτι στα πλάγια. Και είναι το κρεβάτι μου, από κάτω ένα άλλο στρώμα. Και στα πλάγια εμετός, τόσο σαν πισίνα ήτανε.
Είχε φτάσει τόσο στα πλάγια. Ξυπνάω εγώ μέσα στο μεθύσι μου. Μέσα στο μεθύσι, αδερφέ, τι να πω εγώ τώρα στη μάνα μου. Μαμά, έλα μάζεψε λίγο με το φτιάρι τον εμετό που έχω κάνει στο κρεβάτι πάνω. Δεν θα το πω αυτό το πράγμα. Αυτό που πρέπει να κάνω όταν ξερνάω δίπλα από το κρεβάτι και γεμίζει μια λίμνη είναι να μαζέψει τον εμετό, να σφουγγαρίσεις, πράγμα που δεν έκανα γιατί ήμουν αζάντα. Είναι να μαζέψει τον εμετό, να αλλάξει τα σεντόνια και να γυρίσεις ίσως τα στρώματα αν έχει γαμηθεί το στρώμα. Ωραία. Επειδή ο εμετός ήταν τόσο πολύς και επειδή τα σεντόνια ήταν ήδη για πέταμα, εγώ παίρνω έναν κάδο που είχαμε για να πετάμε τα σκουπίδια, παίρνω και το σεντόνι και χρησιμοποίησα το σεντόνι σαν φαράση. Έκανα έτσι, έπιανα τον εμετό και το πέταγα μέσα στον κουβά. Ήμουνα χάλια ρε μπρο, δεν ήξερα πως αλλιώς να το κάνω αυτό το πράγμα. Έπιανα εμετό έτσι με το χέρι και τον πέταγα μέσα. Το έκανα αυτό φίλε, έκανα 13 φορές. Άδειασα φαρασιά με εμετό. Τόσο πολύ μπρο, ήταν πάρα πολλά φαράσια. Έτσι. Καθόμουν έτσι χάλια μαλάκα να βλέπεις να κάνω κάτι τέτοια κομμάτια. Και κάθομαι και ανεβαίνω στο διόροφο από το πάνω κρεβάτι και ξαπλώνω στο πάνω κρεβάτι μπρο να κοιμηθώ. Έχω καθαρίσει τώρα, έχω αλλάξει τα σεντόνια, έχω μαζέψει εμετούς. Μυρίζει βέβαια τίγκα εμετός, αλλά τέλος πάντων δεν μπορούσα να τα κάνω όλα καλά. Ξαπλώνω στο πάνω στο διόροφο και εκείνη την ώρα έρχεται ο μικρός μου αδερφός για να... Ο μικρός αδερφός μου ήταν τώρα τρίτη γυμνασίου, κάπου είχε πάει ρε φίλες, είχε κοιμηθεί σε ένα φίλο του, έρχεται το πρωί να μπει στο σπίτι. Και ο άλλος ήταν μέσα στην τουαλέτα ρε φίλε, κοιμόταν μέσα στη χέστρα, με το κεφάλι μέσα στη χέστρα, τα πόδια του αφισμένα, δεν μπορούσε να ανοίξει την πόρτα, πήγαινε να ανοίξει την πόρτα και μάγκωνε γιατί είχε ξαπλώσει μέσα στη χέστρα μπρο, ήταν χάλια ο τύπος. Και τα μπάνια μας δεν ήταν τώρα πολύ μεγάλα. Πάει ο μικρός μου αδερφός να μπει και δεν άνοιγε πόρτα από τα πόδια του, έτσι σαν νεκρός ήταν μέσα στη λεκάνη. Σκατιάρι. Και του λέει ρε φίλε, εδώ θα κοιμηθείς. Λέει ναι, έχω βολευτεί. Του λέει σε παρακαλώ ρε Μίτσο. Λέει σήκω, πήγαινε κοιμήσου μέσα στο κρεβάτι μου. Σηκώνει το Μίτσος, πάει κοιμάται στο διόροφο. Εγώ ήμουν απάνω και αυτός πάει κοιμάται κάτω που είχα ξεράσει στους εμετούς. Σκεπάζεται και μαλάκα μου έρχεται ένας εμετός με το που τον βλέπω να σκεπάζεται. Σκύβω κάτω, ξερνάω. Και έτσι όπως ήταν με την κουβέρτα αυτός από κάτω, εξέρασα πάνω σε όλη την κουβέρτα. Αυτός μαλάκα παραλίγο να του ξεράσω την μάπα. Ξερνάω σε όλη την κουβέρτα, κοιτάω από κάτω, βλέπω ότι έχει εμετούς σε όλο το σώμα αλλά μόνο στην κουβέρτα. Λέω εντάξει, αφού δεν το καταλάβει λέει και δεν το κατάλαβε, έλεγα από μέσα μου δεν ξύπνησε. Τον άφησα μαλάκα έτσι να κοιμηθεί με τους εμετούς. Βέβαια δεν το κατάλαβε καν, όταν ξύπνησε το πρωί είχαν ξεραθεί εμετοί, είχε γίνει της πουτάνας η μάνα μαλάκα, πήγε να με σκοτώσει. Ξέρασα μαλάκα, ήμουνα σαν κινητός μαλάκα βρωμοκάδος μαλάκα, ξέρνουσα και... Μετά εξγάμισα τα πολύ με τον μπρο. Σηκωθήκαμε το πρωί σου λέω και ήμασταν μεθυσμένοι ακόμα ρε. Ένας πονοκέφαλος απίστευτος. Τέτοιο πονοκέφαλο δεν έχω νιώσει ποτέ και δεν θέλω να ξανανιώσω ποτέ στη ζωή μου. Πονοκέφαλο να σε πιάνουν και να νιώθεις ότι σε βαράνε με ρόπαλο πίσω στο κεφάλι κάθε δευτερόλεπτο μπρο. Κάθε δευτερόλεπτο. Το αλκοόλ το πολύ κάνει πολύ ζημιά μαλάκα. Πολύ ζημιά, δεν είναι καθόλου αστείο. Έπαθα μαλάκα θέμα τρελό. Εκείνη τη μέρα πήγα να πάω ζημιά αφού αυτός ο φίλος μου μαλάκα έψαχνε στο ίντερνετ τι να κάνω για να μην κάνω εμετό μετά από μεθύση και έγραφε στο ίντερνετ να φας φρυγανιές γιατί αυτός είχε αναγούλες ρε μαλάκα, μας έβλεπε όλους να ξερνάμε, ξερνούσαμε όλοι, ήταν γάμισέτα η φάση και πάταγε στο ίντερνετ τι να πατήσω για να μην έχω αναγούλες, ξέρω εγώ για το μετό, κάτι τέτοιο και έλεγε φάει φρυγανιές και έτρωγε φρυγανιές ο μαλάκας και με το που έτρωγε τις φρυγανιές πήγαινε και τις ξέρναγε όλες, γινόταν ακόμα χειρότερα. Δεν ξέρω, μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα, γάμισέτα. Αυτοί οι φίλοι μου δεν ήταν ούτε ο Βάου, ούτε ο Βέλ, ούτε οι άλλοι. Σας έχω δείξει βίντεο ρε μαλάκα που ο άλλος πήγε και κατουρούσε ρε μαλάκα μέσα στην ταβέρνα. Τι είχατε πιει με τον φίλο σου, δεν θυμάμαι ρε μπρο, σούπα αυτά, κρασάκια, τότε δεν πήραμε τίποτα. Αλλά μαλάκα, πολύ ακραία εμετήλα ήταν εκείνη. Μπρο, καμιά φορά μου έρχεται να βαρέσω μαλάκια. Καμιά φορά δεν βαράω 2-3 μέρες. Ας πούμε εδώ όταν είχα έρθει δεν μπορούσα να βαρέσω μαλακία 2 εβδομάδες μαλακός έμεινα εδώ πέρα. Πώς το έκανες δεν μας λες όμως. Πώς το έκανες. Με τι, με ξηραφάκι. Όχι ρε, μα χαζός είσαι. Με τι. Σιγά μην αυτοκτόνησα κιόλας από τον Μπούτσο. Τι. Ρε φίλε μου είχε πει ένας φίλος μου να πάω να βάλω μια κάλτσα να βαρέσω μαλακία full δυνατά και να ρίξω σαπούνι μέσα. Και να γλιστράει και να σφίγγω full την μπούτσα και να τραβάω. Και εγώ το έκανα έτσι, μπαμ κάτω και κόπηκε. Και άρχισε να τρέχει αίμα. Και έτσι full μετά. Τράβηξα πολύ γέρα. Βάρισα πολύ γέρη μαλακία. Δεν σου κάνω πλάκα, πάνε. Μαλάκα, ανατρίασαν τα αρχίδια μου. Ήταν κακό. Όχι. Αλλά εντάξει. Όχι για τώρα. Σκέψου πρώτα. Για το είχα σχέση πάνω από 3,5 χρόνια, οκ.
Κάθε μέρα γαμιόμασταν πάνω από 3-4 φορές. Σχέση 3,5 χρόνια και γαμιόταν και κάθε μέρα. Σου μιλάω για ηλικία. Ήταν η πρώτη μου. Σε ποια ηλικία? 18-17, Ναι. εκεί. Ωραία. Και κάθε μέρα γαμιόμασταν σαν τα κουνία 3 φορές, 3,5 χρόνια προσκέψη. Το μέχρι και ήταν τόσο τοξική που γαμιόμασταν μέχρι να χωρίσουμε, ρε φίλε, όλη την ώρα. Θα σου δείξω τώρα μήνυμα. Δεν, περίμενε. Θα σου δείξω από αυτήν μήνυμα, έτσι. Τώρα μετά γιατί άλλαξε όμως? Θα σου δείξω. Γιατί άλλαξε? Γιατί ρε φίλε, γιατί όταν το κάνεις αυτό κάθε μέρα. Βαρύθηκε ο καημένος. Καλά, θα σου δείξω εγώ τώρα καλά πούτσες. Ρε μαλά, το λογικό να βαρθείς την ίδια, όχι γενικά. Δεν σε και αυτό που λες. Σημασία, bro, όταν αυτό το σημασία, κάνεις αυτή πολλές είναι φορές σημασία. για 3 χρόνια. Όχι, απλά χάλασε ορμόνες από τα αναβολικά. Λέω bro, γαμιόμασταν από τις 1 το βράδυ μέχρι τις Ναι, 7 και το εγώ σου πρωί. λέω- Μέχρι τις 7 το πρωί. Στο αρχίζομαι να το Χριστό. Κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Δεν βαρεθήκατε. Ρε φίλε, 18 χρονών, σκέψου εγώ Φαντάσου να μια ξεπαθενιάζουμε λογική, στο μαλάκα. σχολείο τελευταία χρονιά, τα είχα πάθει όλα. Ένα χρόνο γαμιόμασταν σαν τα κουνέλια όλο το βράδυ. Έμπαινα το παράθυρο μπρο στο σπίτι και μας είχαν πιάσει φωνήσεις και έτρεχα γυμνός μαλάκα στον δρόμο. Ταινία, έργο. Netflix. Ρε, είχα βγει σου λέω ξυπόλυτος γυμνός έξω και είχα πάρει τα ρούχα μου στα χέρια και έτρεχα γυμνός. Πολύ κρίση, μαλά. Πολύ Cringe. fake. Αλλά σου λέω, πόσες, δηλαδή πόσες φορές μαλάκα, τι να πω. Ναι. Είχα μάθει μαλάκα να χύνει μέσα στην Τι θέλει, ρε. Ψάρωσε γιατί ήσουν ήταν πρώτος. Ψάρωσα, ρε, Σαν τους μαλάκα. κλόπες ψάρων με τον πρώτο τους. Με μπλόκαρε ρε φίλε. Δες εδώ. Ναι, για τον Πούτσο! Σύση, για πες λίγο. Για τον Πούτσο! Τι ούβρε μαλάκα. Κάτσε βρε. Κοντοστούπα. Α, εδώ ωραία. Δεν είναι καθόλου. Πρώτα απ' όλα παίζει ένα 50. Είναι πάρα πολύ κοντή. Ότι ο Σομπάκης παιδιά, δεν έκανε κάτι παιδιά. με την Κούκο γιατί δεν του έκανε κούκου. Καλά. Αδερφέ τα έχει πει και η Κούκο. Τα είχατε ένα χρόνο και έχετε κάνει 3 φορές σεξ. Μπορεί Λοιπόν, να ωραία, τώρα πει. την παίρνουμε τηλέφωνο Ναι. και την ρωτάμε, εντάξει. Κρίσα, να σου πω. Κάθεσαι και είπες στον Μάικ εσύ ότι. Πάρε. Πες λίγο αυτό που έλεγες ότι και εσένα σου είχε περάσει στο μυαλό ότι ο Άρεξ ίσως να είναι γκέι. Ναι, το έχω πει. Μάκης γουστά να βλέπει την κόμμα του αγαμίτη. Τι λέτε ρε ηλίθι, τι είμαι ρε μαλακανόμαλος. Έναν τέτοιο είχαμε στη Θεσσαλονίκη που μαλάκα ό,τι να Σε είναι. έχει πληρώσει να γαμίσει την κόμμα του. Πλήρωνε άλλους για να γαμάνε τη γυναίκα του προπαντρεμένου. Ωραία φάση. Και είχε Και παιδιά. αυτό γιατί ήταν φίλος με δικό σου, γιατί κάνα παρέα. ήταν παιδικός μου Α, φίλος. γιατί ήταν φίλος, όχι παιδικός, γιατί ήταν δικός σου φίλος. Ή μήπως σε βρήκε σε ένα site. Ή μήπως φίλε, ήταν αυτός κάποιος μας φίλος σε έβαλε- site αυτός- και τον έμασε. Πώς να μπήκε στον κύκλο ενός τυπά που πουλάει την κομμένα του. Που αγοράζει. Η γυναίκα του με τη παιδιά γυναίκα, ήταν. ωραία. Δεν μπορώ να Πώς μπήκε μιλήσω- στον δεν κύκλο. άκου, δεν μπορώ να μιλήσω περισσότερο για αυτόν πρώτα απ' όλα. Γιατί Δεν θα είναι πεις για περίεργο. αυτόν. Πώς μπήκε στον κύκλο, πώς Έκανα εγνώρισε. παρέα με κάτι παιδιά μηχανιώνα και μου είχαν πει. Άστο πρώτο, δεν μιλάω. Δεν χρειάζεται να πεις με το χειρέ ηλίθιε. Ναι, εντάξει, τώρα άμα το πω πάει, άστο. Τι βλάκας τελειωμένος που είσαι, μαλάκα. Πώς βγάζεις μπορεί να είσαι. Αυτό σε φίλο, α πούμε, πλήρωνε, ήταν μια χοντρή που την είχε πληρώσει για να τη φέρει στο σπίτι να την κατουράμε, ξέρω κάτι τέτοιο. Και έδινε. Μαλάκα. Άκου, έδινε 50 ευρώ σε όποιον το κάνει. Και όποιος είχε μικρότερη πουτσα της έκανε γλυφομούνι. Αυτός μας έβαζε μπαλακλάβες. Αυτός πολύ περίεργο. Μαλάκα, ξεφτυλίστηκες τώρα. Ξεφτυλίστηκα ρε Είναι βλάκα. μάνα σου μέσα. Εγώ δεν είχα πάει εκεί ρε βλάκα, οι φίλοι μου πήγαν. Αφού είπες μας έβαζε. Μας έλεγε να το κάνουμε, εγώ δεν πήγαινα Ρε τρεπό. μάμα του λέει γιατί ξέρεις τις λεπτομέρειες. Ρε φίλε, αυτός ερχόταν και έλεγε, ξέρω εγώ. Ναι. Μαλάκα αυτό, άμα τον φέρουμε εδώ μπρο, δεν ξέρεις τι μπορεί να κάνει αυτό. Αυτός φίλε έλεγε ότι κανονικά, Η μάνα μου δεν έχει ζήσει τίποτα τέτοιο. γουστάρω λέει τη. Για αλήθεια δεν έχω φέρει καμία κοπέλα ούτε στο σπίτι μου ούτε στη μάνα μου. Άκου, λέει. Παρ' όλα αυτά είμαι 100% straight. Γουστάρω λέει τη γυναίκα μου να τη βλέπω να τη γαμάνε, λέει άλλη. Και εγώ γαμάω τις γυναίκες του. Ωραία φάση. Ναι, πολύ περίεργο. Αυτός έλεγε. Swinger. Έχω πάει με 98. Ρε, αυτό είναι το normal. Για συνέχισε εκεί που πεις στο rabbit hole, εκεί στην τρύπα τη βρώμικη. Αυτό που ήσασταν μαζεμένοι όλοι Εγώ μπροστά, δεν το στημένοι στα 5 άτομα με μπαλακλάβες και κατουράγατε μία. 8 άτομα. Εγώ δεν το έκανα. Δεν πήγε στο 50 ευρώ, ξενέρωσε. Δεν πήγα ρε. Τι άλλα challenge είχε. Αυτός έκανε κάτι τέτοιο κάθε εβδομάδα, τους μάζευε όλους εκεί την παρέα και τους έκανε κάτι αρμαλίες. Έλεγε έχω μία με φουμανή, λέει να την ξεφτυλίζεται, λέει και τι άτομα. Και θα πας όλες αυτές, δεν τις γαμούσε μαλακό τον Dragon. Αεράκι, θέλω να κάνω προκτικό με την κοπέλα μου, αλλά λέει πονάει. Εσύ πόνεις την πρώτη φορά. Δεν πόνισα. Τι. Τι να είναι, είπες πρώτα. Επειδή δεν το έκανα. Αεράκι, έχεις φορές ποτέ γυναικείες όροχο, εγώ πιστεύω ναι. Ωραία, γιατί δεν το κάνεις, για πλάκα. Γιατί δεν Το το μου κάνεις. κάνει τα ξαδέρφια μου, τους έχω δει να το κάνουν, εγώ δεν το έκανα. Αλλά τώρα σου μιλάω για όταν το κάνανε. Μαλάκα, τι γίνεται όλο το σόι για τον Μπούτσο, είστε Πλάκα, ήμασταν τότε 10 Πώς αναπαράγεις, τέλος. 10 χρονών και βάλουν τα ισόργο αυτή της μάνος έτσι και
Που απλά γελάσαμε ένα λεπτό, δεν θυμάμαι άλλη παιδική ανάμνηση με αυτό, αλλά εγώ δεν το έχω κάνει. Δεν ξέρω, δεν το έχω κάνει. Το είχα. Εγώ πιστεύω πρέπει να το κάνεις. Πολύ γκέι ρε φίλε, ξέρεις γιατί. Αυτό είναι πολύ γκέι και τα άλλα δεν είναι. Να σου πω ρε φλάκα, γιατί εγώ το είχα στο μυαλό μου από μικρός επειδή έβλεπα καφέ της Χαράς και κάποια στιγμή ο άντρας της Πρωτεβουσιάνας έβαλε τα γυναικεία της ρούχα σε ένα επεισόδιο και το λέγανε όλοι γκέι. Το είχα δει από τότε και έλεγα δεν βάζουμε ποτέ γυναικείες ρούχα και ρούχα. Δηλαδή αυτό πρέπει να το καταλάβω. Από μικρός ήμουν ρε φλάκα, δεν μου είχε πει έτσι κι αλλιώς η μάνα μου μη βάλεις τα ρούχα, έτσι μικρή όλοι ξέρω. Είχαμε δει αυτό και λέγαμε είσαι γκέι, αν βάλεις γυναικείες ρούχα ξέρω και δεν το κάναμε ποτέ. Ρε μάλακα, τι ακούμε αυτό παλικάρι. Τι ακούμε ρε φλάκα, αυτό που έκανα σου λέω. Η μόνη παιδική ανάμνηση που θυμάται είναι τα ξαδέρφια με γυναικείες όργα. Του είχε μείνει έντονα αυτό. Του είχε μείνει γιατί μάλλον κάποιος. Παρευλάκες δεν το έκανα, τι δεν. Η πρώτη φορά που του σκόθηκε μάλλον. Το πιστεύω μάλλον και αυτό σου μείνε. Θα ήθελα να το μάθετε όλοι και να ξέρετε τι να κάνετε αν έρθετε στη δουλειά μου θέση. Λοιπόν, μια μέρα, γυρνώντας από τη δουλειά, μια καθημερινή μέρα, μια ωραία μέρα τέλος πάντων, γυρνούσα από τη δουλειά. Είχα πάρει μεταξύ ένα καφέ στη δουλειά μου και είχα πάρει και έναν για να φύγω. Και γυρνώντας, ο δρόμος από το σπίτι στη δουλειά είναι 1/4 με το πόδι. Οπότε λέω γιατί να μην κάνω την γυμναστική, να το πάρω έτσι. Άρα, εγώ εντωμεταξύ έχω τον καφέ στο χέρι και το κινητό στο άλλο. Τέλος πάντων, γυρνώντας προς το σπίτι μου, κρατάω τον καφέ, κρατάω το ποτήρι και είμαι στο Instagram. Εκεί πέρα που προχωράω, έρχεται ένα κόκκινο αμάξι ακριβώς από δίπλα μου, αλλά δεν δίνω σημασία γιατί δίπλα μου είναι κάτι κάμπος. Οπότε λέω κάτι θα θέλει να πετάξει ο άνθρωπος. Δεν πειράζει. Συνεχίζω, προχωράω με τον καφέ και το κινητό στο χέρι. Ωραία. Συνεχίζω, σταματάω σε ένα βενζινάδικο και αυτό το κόκκινο αμάξι ξαναέρχεται δίπλα μου, ανοίγει το παράθυρο και κάνει αυτό. Εγώ δεν το σκέφτομαι καν, λέω εντάξει, ο Γιώργος είναι, θα με ξαναπάει στο σπίτι μου, όλα κομπλέ. Ας μπούμε. Μπαίνω μέσα. Κάθομαι περίπου 1 λεπτό, δεν μιλάμε, δεν κοιτιόμαστε τίποτα, μέχρι που μου λέει πού πάμε. Και εγώ τον κοιτάω, βλέπω έναν μεσήλικα, με κοιλιά, χωρίς μαλλιά, πολύ μουσι, το αμάξι να μυρίζει φράουλα, να είναι περιποιημένο και να με κοιτάει έτσι. Εγώ εντάξει να λέω, κάτι πάει λάθος εδώ πέρα. Τι έγινε, του λέω, εγώ μένω. Τέλος πάντων, δεν θα πούμε που μένω, αλλά δεν θέλω να με πάτε. Γιατί είμαι στο φανάρι εδώ λίγο πιο κάτω και θα πάω εγώ λίγο πολύ κοντά. Όχι, δεν έχει. Τώρα μπήκε λίγο. Σε πάω εγώ στο σπίτι σου. Έτσι κι αλλιώς μένω δίπλα. Εγώ αρχίζω να πω εκεί πέρα, λέω κάτι πάει λάθος. Συνεχίζω με το κινητό και το. Εντάξει. Προχωράμε και μου λέει πάμε για έναν καφέ, λέει τώρα που σε είδα. Φίλε, δεν σε ξέρω. Πώς θα πάμε για καφέ. Μου λέει έχει τελειώσει, λέει έτσι κι αλλιώς ο καφές που έχει στο χέρι σου. Ανοίγει το παράθυρο να μου το πετάξει. Πάει να μου τον πάρει το καφέ. Εγώ να τραβιέμαι, να είμαστε σε μια φάση αυτός να οδηγάει. Εγώ με τον καφέ στο χέρι, όχι ευχαριστώ. Και αυτός να έχει νευριάσει, παιδιά. Δεν πάμε για ένα καφέ και σε πάω και στο σπίτι σου. Sorry κιόλας, φίλε. Δεν σε ξέρω. Τέλος πάντων, να κρατάω τον καφέ, να κλείνω το παράθυρο για να μην πετάξει τον καφέ και να του λέω είμαι καλά, ευχαριστώ, δεν θέλω καφέ. Να μου λέει μένουμε δίπλα, θα πάμε για ένα καφέ και εγώ να έχω ιδιώσει, να μην μπορώ να του πω όχι. Να νιώθω υποχρεωμένος ότι πρέπει να πάω για καφέ, έχει δίκιο. Μετά από λίγο νευριάζει ο τυπάς, συνεχίζει οδηγάει, δεν μιλάμε για λίγο. Του λέω: εγώ θέλω να κατέβω εδώ στο φωνάρι, σας παρακαλώ. Δεν θέλω να με πάτε σπίτι. Όχι, λέει τώρα θα σε πάω σπίτι σου. Μα δεν θέλω να με πας, άνθρωπε μου. Όχι, λέει θα πάω σπίτι σου. Θα σε βάλω μέσα, θα σου μαγειρέψω. Θα σε ποτίσω, θα πάω για καφέ. Του λέω: εγώ φίλε κατεβαίνω, μου λέει όχι και μου πιάνει το πόδι. Μου το πιάνει έτσι και μου το κάνει έτσι. Και να μου τρίβει το πόδι μέσα στα μάξι του. Ούτε τον ξέρω εδώ μεταξύ. Και να μου το τρίβει. Και να λέω: τώρα τι να κάνω. Να του πετάξω τον καφέ στα μούτρα, να του δώσω κανένα μπουνίδι. Αλλά είμαι στο αμάξι του τώρα, λέει. Δεν ήξερα πραγματικά τι να κάνω, παιδιά. Ήταν πολύ άβολη στιγμή. Δηλαδή, αν μπείτε σε κάποιο το αμάξι και σα πιάσει το πόδι, δεν ξέρω τι θα κάνετε εσεί. Ναι. Εγώ τέλος πάντων του λέω: φίλε, εγώ θέλω να κατέβω τώρα. Μου λέει: δεν έχει να πάω πουθενά. Θέλω να κατέβω τώρα. Όχι. Στην τελική ανοίγω την πόρτα, του λέω ευχαριστώ πάρα πολύ που με φέρατε ως εδώ. Δεν ξέρω γιατί του είπα ευχαριστώ, που παραλίγο να με βιάσει, που παραλίγο να με διάσει. Ναι. Του είπα τέλος πάντων ευχαριστώ. Εγώ επειδή είμαι καλός άνθρωπος, ναι. Έτσι, δίνε όθηση στους βιαστές, δίνε τους κουράγιο. Τέλος πάντων, ο τυπάς τον βλέπω νευριάζει όταν κατεβαίνω και άρχισε να βρίζει μες στο αμάξι του γιατί κατέβηκες και για το ένα το άλλο. Εγώ νιώσα τύψεις για κάποιο λόγο, αλλά μετά λέω ρε φίλε, πας καλά, τι τύψεις. Δεν περίμενα ο κόσμος να είναι τόσο χάζος, παιδιά, ή άρρωστος τέλος πάντων, αλλά είναι. Καθώς έφευγα όμως, κοιτούσα τον δρόμο κάθε 35 δευτερόλεπτα μπας και εδώ έκανα κόκκινο αμάξι. Προσπάθησα να δω τις πινακίδες του, δεν μπόρεσα, αν και μάλλον θα έπρεπε να τις δω και να τις καταθέσω γιατί ήταν λίγο περίεργο αυτό, δεν ξέρω τι.